Τον κύριο Κώστα Βαμβακά, μέρος της ΟΛΜΕ, και τον συνάδελφό μας τον Αλέξανδρο Βέλιο, μαζί με τον Γιώργο Βαρεμένο. Σε λίγο θα δούμε και τον κύριο Αναγνωστάτο, τον πρώην πρόεδρο της Ομοσπονδίας Γονέων και Κηδεμόνων. Κύριε Πλεύρη, εσάς θέλω να ρωτήσω, αν συμφωνείτε με αυτό που είπε ο κύριος Τηλιανίδης σήμερα, ο Υπουργός Παιδείας, και που λένε και αρκετοί γονείς, ότι είναι υποκινούμενες οι καταλήψεις και έχουν και κομματική ταυτότητα ενδεχομένως. Να σας πω, εγώ επειδή τυχαίνει προ 10 ετών βρισκόμουν στα σχολικά έδρανα και ήμουνα και σε μεγάλες καταλήψεις στην αρχή της δεκαετίας του 90, δεν πρέπει να βάλουμε όλες τις καταλήψεις στην ίδια κατάσταση. Υπάρχουν κάποιοι μαθητές που ενδεχομένως είναι πιο πολιτικοποιημένοι, κομματικοποιημένοι και ξεκινούν κάποιες καταλήψεις και μετά γίνεται μια χιονοστιβάδα και πολλές φορές γίνεται κατάληψη απλώς για να γίνει κατάληψη. Υποκινούμενοι από καθηγητές είναι. Υποκινούμενοι από καθηγητές. Κινητοποίηση. Υποκινούμενες οι καταλήψεις από καθηγητές. Θα μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση άμα ακούγα ότι οι καταλήψεις είναι υποκινούμενες από τους καθηγητές. Εγώ, αν θέλετε, θα ήθελα να τοποθετηθώ ότι είναι ξεχωριστό να εξετάζουμε τα αιτήματα και ξεχωριστό τον τρόπο διεκδίκησης. Το δικαίωμα στην παιδεία δεν είναι μόνο για αυτούς που θέλουν να κάνουν κατάληψη, είναι και για αυτούς που θέλουν να κάνουν μάθημα. Εάν υπάρχει πραγματική αγωνιστική διάθεση των μαθητών, ας κάνουν αποχή και εκεί θα φανεί πόσοι μαθητές συμμετέχουν στις αγωνιστικές διαδικασίες. Διότι τότε εγώ πιστεύω ότι θα είναι μια πολύ μικρή μειοψηφία και όλοι οι άλλοι θα μπουν μέσα για μάθημα. Συνεπώς, δεν μπορεί μια μειοψηφία που επικαλείται ενδεχομένως αιτήματα υπαρκτά, μάλιστα, δεν κρίνουμε τα αιτήματα, να μεταχειρίζεται μεθόδους που αντιβαίνουν στον νόμο. Κύριε Βαμβακά, πού θα πάει αυτή η ιστορία.